Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς και στους ακροατές σας. Για πείτε μας, γιατί η οικοδόμη πραγματικά είναι ένας κλάδος από τα μνημόνια και μετά, γιατί η οικοδομή έχει μέσα 200 επαγγέλματα. Για πείτε μας τι γίνεται. Εντάξει, τώρα μετά από 14 χρόνια, 14 χρόνια. Δεν υπήρχε το 9 που υπογράφηκε η τελευταία σύμβαση. Ναι. Και με τους μνημονιακούς νόμους και με όλη αυτή την κατάσταση με την μηδενική παραγωγική διαδικασία στην οικοδομή, ναι, την εξαφάνιση εκατοντάδων εργαζομένων από τον κλάδο, ήρθε ο καιρός και υπογράψαμε μια σύμβαση η οποία βάζει ένα μαξιλάρι, ένα δίχτυ προστασίας στα κατώτερα όρια στην οικοδομή, να μην υπάρχει αυτή η ασυδοσία που υπήρχε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Που πραγματικά είχε κάνει την οικοδομή απλησίαστη και για τους εργαζόμενους. Και ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζαν και οι εργοδότες ήταν ότι δεν βρίσκανε χέρια. Βέβαια, αυτοί λένε ότι δεν βρίσκουν χέρια επειδή δεν θέλουν να τους έχουν τσάμπα. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι η οικοδομή έχει ανοίξει. Η σύμβαση που υπογράφηκε εξασφαλίζει ένα 18% αύξηση το κατώτερο μεροκάμα στην οικοδομή, ναι, στον εργάτη, ένα 24% στους βοηθούς και στους τεχνίτες 30-35% περίπου, θα λέμε. Δεν φαντάζομαι να έχετε και σύστημα με τα βαρέα και αυτά όπως έχουν άλλοι κλάδοι. Εμείς, κοιτάξτε να δείτε, έχουμε ένα μεγάλο σοβαρό πρόβλημα με την κλεψιά που γίνεται με τα αίσθημα. Για πείτε το αυτό. Στην οικοδομή που θα πας να δουλέψεις δεν σου κολλάνε όλα τα αίσθημα. Ναι. Δουλεύεις, γίνεται ένα παζάρι των εργολάβων με τους ιδιώτες και υπάρχει ένα όριο που λέει ότι πρέπει να κολληθούν κάποια αίσθημα το ΙΚΑ. Ναι, αυτά που προβλέπει το ΙΚΑ είναι για τους οπατζίδες. Ναι, οποία δεν κολλούνται ούτε αυτά σε πολλές των περιπτώσεων. Αυτά δεν τα κολλά, ναι, αυτές που χτίζει την οικοδομή ή τα αφήνει να υπάρχουν. Υπάρχουν, κάποια στιγμή μπορεί ο μηχανικός ή ο ιδιοκτήτης να τα πουλήσει σε έναν οικοδόμο που τα έχει δουλέψει εκεί πέρα και να υποχρεωθεί να τα αγοράσει. Παράδειγμα, ένας Αλβανός που θέλει να συμπληρώσει 150 αίσθημα για να δικαιολογήσει. Συγγνώμη λίγο, δηλαδή, συγγνώμη για να το καταλάβω λίγο. Λέει το ΙΚΑ ότι εσύ που βάζεις, ας πούμε, το σοβατζί ή το γκντίστι, έτσι, πρέπει για αυτή την οικοδομή να πληρώσεις 30 αίσθημα, παράδειγμα, έτσι. Μπράβο, αυτά τα 40 αίσθημα, εγώ δεν τα κολλάω. Αυτά τα 40 αίσθημα δεν φτάνουν για να καλύψουν τις ανάγκες. Τα μεροκάματα είναι πολλά περισσότερα. Ναι. Αλλά ακόμα και αυτά δεν κολλούνται πολλές φορές. Ναι. Μένει ένα υπόλοιπο στο τέλος της οικοδομής, ναι, και βγαίνει σε μια διαδικασία παράνομη και προκλητική, στην οποία... Τα λοιπά που λέμε, έτσι, τα λοιπά που λέμε. Κάτι που μένουν, τα λοιπά που λέμε, κάτι αίσθημα που μένουν πίσω, ναι, μετά. Στο σύνολο μετά, στο τέλος, αφού δεν έχουν κολληθεί αυτά που, ναι, πρέπει, στα μπετά, στα σίδερα, στα σοβαντίσματα, στα αρτιθίσματα κλπ. Έρχεται ως αποτέλεσμα να μείνουν κάποια αίσθημα. Για να κλείσει ο φάκελος στην οικοδομή πρέπει να κληθούν όλα τα αίσθημα. Ναι. Αποτέλεσμα αυτά κάποια στιγμή να βρεθούν στην αγορά, στην μαύρη αγορά και να πουλούνται για να αγοράσει όλα το αίσθημα του για να εξασφαλίσει τα 50 αίσθημα για να έχει ασφάλιση, για να είναι μετανάστη και να θέλει κάποια. Αυτό, όχι μόνο αυτό δεν γινόταν πρώτα χρονιά. Επίσης, επειδή δεν υπήρχε σύμβαση, πήγαινε στην οικοδομή και δεν ορίζονταν ότι πρέπει να έχει, ξέρω εγώ, βοηθούς εργάτες και τεχνίτες οικοδομή. Mm-hmm. Και μπορούσε να δει μια οικοδομή την οποία δεν έχουν καλυφώσει, να την έχουν τελειώσει, να την έχουν σοβαντήσει η οικοδομή με τεχνίτες κτλ. Και να είναι όλα εργατικά τα μεροκάματα στο κατώτερο όριο, 29 ναι, ευρώ. Ναι, ναι, κατάλαβα, που κατάλαβα, δεν είχε κατάλαβα. Δωρόσιμο, δεν είχε τίποτα. Ναι, ναι, ναι. Φυσικά δεν υπήρχε σύμβαση, ο καθένας έκανε ό,τι θέλει. Ασυδοσία πλήρη. Τώρα, βέβαια, με τη σύμβαση, ναι, τουλάχιστον καθορίζεται ότι πρέπει να υπάρχουν οι τεχνίτες, υπάρχουν οι βοηθοί, υπάρχουν οι εργάτες, με κατώτερο μεροκάματο 35 ευρώ χωρίς τριετία, μπήκαν οι 6 τριετίες στην σύμβαση, που είναι πολύ σημαντικό, 5% κάθε τριετία. Μπήκαν τα βοηθήματα σκαλωσιάς, πώς πέναν, υπόγειο στοών, που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια κατακτήσει. Και είναι μια σύμβαση στην οποία πάνω αυτή μπορεί να χτίσουμε τον κλάδο να πατήσει γερά στα πόδια. Φυσικά αυτή η σύμβαση δεν ήρθε έτσι, επειδή πήγαμε και κάναμε μια διαπραγμάτευση στους εργοδότες. Γίνανε πάρα πολλές προσπάθειες. Γίνανε δύο κλαδικές πανελλαδικές απεργίες. Γίνανε στάσεις εργασίας στα μεγάλα εργοτάξια. Παρεμβάσεις. Έγινε κτήμα όλων των εργαζομένων στην οικοδομή, του μεγαλύτερου μέρους των εργαζομένων στην οικοδομή. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα αυτή την θετική εκβάση που θεωρούμε ότι είναι και ένας πιλότος για το
πώς πρέπει και οι άλλοι κλάδοι να πάνε. Αυτό θα έλεγα τώρα. Μακάρι μετά από εσάς να μπουν και άλλοι στη διαδικασία και να ακολουθήσουν και άλλοι. Αυτό είναι σημαντικό. Βλέπετε, γίνεται και μεγάλο αγώνα εκεί στο λιμάνι, στο Γκόσκο, που ξεκινήσαν και ένα παιδιά εκεί πέρα, γιατί πρέπει να υπογραφεί μια σύμβαση. Την οποία και εκεί πέρα υπάρχει ένα μεγάλο κοροϊδία και ένα συμπέγγμα από την εταιρεία που δεν προχωράει τη διαπραγμάτευση για να δοθούν έστω αυτές οι αυξήσεις που λέμε και να γίνουν αυτοί που είναι με ευέλικτες μορφές απασχόλησης να πάρουν μια σταθερή δουλειά, να μπορούν να δουλέψουν και να ζήσουν τις οικογένειές τους. Είναι πολύ κλάδι σε κινητοποίησεις και ευελπιστούμε να αυξηθούν οι μισθοί, να αποκτηθούν δικαιώματα τα οποία καταργήθηκαν τα προηγούμενα χρόνια, γιατί και οι ανάγκες της οικογένειάς μας και όλων των φυλακής οικογένειας είναι τεράστιες, ξέρετε, καταλαβαίνετε, η ακρίβεια και όλα αυτά. Έχουν φτάσει σε μεγάλα διέξοδα την λαϊκή οικογένεια. Να είμαστε χειρότερα για την περίοδο που ήμασταν άνεργοι. Να ακούσουμε και ένα ευχάριστο τουλάχιστον για αυτή τη συλλογική σύμβαση εργασίας και να ανοίξει και ο δρόμος και για τους υπόλοιπους εργαζόμενους. Γιατί με τα μνημόνια και με την πανδημία βρήκαν αφορμή και τα έχουν εξηλώσει όλα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Μετά θα είναι κάτι άλλο. Πάντα κάποια αφορμή υπάρχει για να μας πούνε το θέμα με τον Μπούρι Τσόπα. Δεν είναι ενωμένοι όλοι αυτοί που παγώνονται. Βλέπετε, λέγανε για την Ευρώπη, θα είναι ενωμένοι όλοι. Ένα είναι ενωμένοι ότι θα τσακίσουμε τα λαϊκά δικαιώματα και τους εργαζόμενους. Σε αυτό συμφωνούν όλοι εκεί και οίκος. Ναι, όλοι συμφωνούν. Ναι, όλοι, ναι, ναι. Τα υπόλοιπα βέβαια. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και... καλό μεσημέρι. Και χαρά. Να είστε καλά.